Ouch. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι η Στόρμη και έχουμε ακόμα ένα vlog. Λοιπόν, ίσως με βλέπετε έτσι εδώ, με αυτό και ίσως σας θυμίζει κάτι. Γιατί το συγκεκριμένο, μόλις τώρα βασικά γύρισα ένα βίντεο με K-drama. Λοιπόν, οπότε τώρα, τι θα κάνουμε? Εσείς τίποτα, εσείς πάρτε κάτι να φάτε, πάρτε κάτι να πιείτε, καθίστε αναπαυτικά και τίποτα, απλά απολαύστε. Με βλέπετε έτσι γιατί δεν μπορώ να στερεώσω κάπου το τηλέφωνο και... Κλαίω. Ετοιμάζομαι. Μου ήρθε ένα δέμα. Πώς θα γίνει αυτό, έχει αρχίσει να με πονάει μέσα μου. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αρχικά έχω ξυπνήσει από τις 6:30 το πρωί. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Έχω ξυπνήσει από τις 6:30 το πρωί. Χαχαχα. Έχω κοιμηθεί 3:20. 3:20. Καλά πήγε και αυτό. Σε κάποια φάση κατά τις 8 ήτανε? 8 με 8:30 είχα κάτσει στον καναπέ και με χτύπαγε η ζέστη και δεν ξέρω γιατί έβλεπα ASMR. Γενικά μου αρέσει να βλέπω ASMR, αλλά όχι εκείνη τη στιγμή. Δεν έπρεπε να δω εκείνη τη στιγμή, γιατί μετά άρχισα να νηστάζω και να θέλω επειγόντως να κοιμηθώ. Δεν κοιμήθηκα, προφανώς. Τώρα θα κατέβω να κάνω κάτι δουλίτσες. Ωραία. Βλέπετε, εγώ το μαλλί μου το χνερίζω και μετά από λίγο θα είναι... Μου έχει έρθει ένα δέμα το οποίο βέβαια δεν ξέρω πώς θα γίνει, γιατί πέρασε τελωνείο και τώρα ελπίζω να μπορώ να το πάρω. Δεν ξέρω τη διαδικασία με τελωνία και αυτά. Λοιπόν, τελικά το δέμα τη Δευτέρα. Γύρισα σπίτι, όπως βλέπετε, γιατί έχω αλλάξει κιόλας. Δεν μου αρέσει να είναι αυτά εδώ, γιατί είναι... Ναι. Και... Μισό λεπτό, γιατί... Καλύτερα έτσι. Καλύτερα έτσι. Update για το δέμα. Στο προηγούμενο vlog σας είχα πει για ένα δέμα που εν τέλει δεν ήταν δικό μου. Τελικά μου έστειλε φωτογραφίες και αυτά που φαίνεται ότι δεν είναι δικό μου το δέμα και τέτοια. Και η παραγγελία μου, και μου απάντησαν ότι θα μου στείλουν τη δική μου παραγγελία. Αλλά δεν χρειάζεται να επιστρέψω τα ρούχα. What? Ναι. Και τελικά από το πουθενά εγώ απέκτησα 3 παντελόνια. Βέβαια, μου είναι πάρα πολύ μακριά. Θέλουν κόντεμα και οριακά θέλουν όλο και στένεμα. Θα τα βάλω άμα είναι τώρα. Βέβαια, το θέμα είναι πώς θα τα δούμε. Δεν έχουμε έναν ολόσωμο καθρέφτη σε αυτό το σπίτι. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας δείξω τα ρούχα φορεμένα. Οπότε τη Δευτέρα το δέμα. Πρέπει να πάρω φακέλους και διαφάνειες για να οργανώνω τις photocard που έχω. Γιατί σε λίγο δεν θα χωράμε. Ξεκινάμε με το πρώτο παντελόνι. Λοιπόν, πρέπει λίγο γρήγορα να γίνει τώρα αυτό. Αυτό είναι το πρώτο παντελόνι που πάλι δεν φαίνεται, αλλά είναι έτσι. Παιδιά, έχει και ζωνάκι, γι' αυτό είναι τόσο... Ναι, κανονικά χωρίς το ζωνάκι μου είναι τεράστιο. Αυτό όμως είναι το πρώτο παντελόνι. Λοιπόν, το δεύτερο παντελόνι είναι αυτό εδώ. Μου είναι μόνο λίγο φαρδί πίσω, δηλαδή μόνο εδώ μου είναι φαρδί, κατά τα άλλα εδώ μου είναι μια χαρά. Προφανώς μέσα από το φούτερ φοράμε μπλούζα. Δεν ξέρω, εσείς φοράτε μπλούζα μέσα από το φούτερ? Τέλος πάντων, εγώ φοράω μπλούζα. Εν πάση περιπτώσει, η άχρηστη πληροφορία της ημέρας. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά και πάλι... Και πάλι μου είναι φαρδί, μου είναι μακρύ κάτω.
Λοιπόν, και το τρίτο είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι απλά... Είναι large. Είναι large. Και είναι επίσης πάρα πολύ μακρύ. Αυτά. Και αυτό έχει και κάτι τέτοια. Έχει και κάτι τέτοια εδώ που τα κρεμάς. Αυτά είναι. Οπότε θα σας τα δείξω και όταν πάω να το φτιάξω. Εντάξει, και αυτό όμως μ' αρέσει. Δηλαδή, είναι ωραίο, μ' αρέσει. Τώρα θα φτιάξω να φάω. Τόνο με πένες, ντομάτα και γκούρι. Μια τύπου σαλάτα. Θα σας δείξω μετά γιατί εγώ τις πένες τις τρώω λίγο ψιλοάβραστες. Τις βράζω, απλά δεν τις βράζω όσο... Ναι. Οπότε, θα σας δείξω μετά. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι πένες, εάν φαίνονται λίγο άβραστες. Ναι, είναι. Και το τελευταίο συστατικό είναι αυτό εδώ. Καθίστε όμως γιατί δεν έχω και το ρίχνω. Ρίχνω και μετά θα ανακατεύουμε, που εγώ με το ένα χέρι δεν μπορώ, από το μισό λεπτό. Το ανακατεύουμε και ξαναρίχνω λίγο. Αυτό είναι. Έτοιμο, εύκολο, γρήγορο και πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, εγώ τώρα θα κάτσω, αυτό είναι το μπολ, θα κάτσω να δω λίγο Singles Inferno όσο τρώω. Λοιπόν, βλέπετε εδώ, μόλις έφτασα σπίτι, ούτε το μπουφάν μου ακόμα δεν έχω βγάλει. Τα δέματα! Αυτό εδώ έχει έρθει από την Κορέα. Αλλά δεν μπορώ τώρα να μιλήσω πολύ και να τραβήξω γιατί βλέπετε πως είμαι. Αρκετές μέρες αργότερα από αυτό το... πώς το λένε τη λέξη? Λαχανιασμένο και τέλος πάντων καθόλου καλό πλάνο που είχα γυρίσει, από ό,τι θυμάμαι τότε ήτανε, είχα γυρίσει με τα δέματα. Το update όλων αυτών των ημερών είναι ότι δεν φαίνεται πάρα πολύ, αλλά τέλεια, δεν φαίνεται. Με πονάει το δόντι μου και έχω πριστεί λίγο εδώ. Ωραία, ήταν πολύ χειρότερα. Και παίρνω αντιβίωση. Ναι, υπέφερα. Δεν μπορούσα να μιλήσω καθόλου, δεν μπορούσα να φάω καθόλου. Ακόμα, μην με βλέπετε τώρα που μιλάω, μπορεί να μην μιλάω καλά. Και προσπαθώ δηλαδή να μην κάνω απότομες κινήσεις. Πονάω με το νερό, πονάω με το φαγητό. Ωραία, τέλος πάντων. Αλλά τώρα επανήλθα για να σας δείξω τα πράγματα που πήρα. Τώρα που είμαι καλύτερα και που τουλάχιστον μιλάω περισσότερο, παρότι και με την ομιλία με ενοχλεί λίγο. Αλλά οκ. Τουλάχιστον το Σαββατοκύριακο ήμουνα, δεν ξέρω, κάνω ό,τι θες. Δεν μπορώ, πονάω, μη μου μιλάς. Ήμουν ακριβώς έτσι και μιλάω ακριβώς έτσι. Οπότε τώρα το ότι κάνω έστω και αυτό το πράγμα μ' αρέσει. Πόσες φορές θα κάνω έτσι? Λοιπόν, που λέτε τώρα, με τα δέματα. Περίμενα 2 δέματα, πέρασαν τελωνείο γιατί το ένα ήρθε από την Κορέα και το άλλο ήρθε από την Αυστραλία. Ναι, παρήγγειλε από 2 υπήρους. Θα ξεκινήσω με το δέμα της Κορέας. Και μαντέψτε τι είναι. Και με τι έχει να κάνει. Αρχικά ταιριάζει πίσω με το κουτί. Ταραν! Λοιπόν, η εταιρεία αυτή λέγεται Nacific
Και δεν το έχω πολύ καταλάβει, τέλος πάντων νομίζω κάθε χρόνο, κάθε 2 χρόνια, δεν ξέρω ακριβώς, αλλά δεν έχει σημασία κάθε πότε, κάνει κάποιες συνεργασίες με κάποια K-pop συγκροτήματα. Μπορεί να είναι και solo artist, δεν γνωρίζω. Εγώ τώρα είδα ότι από τον Νοέμβριο, ξέρω εγώ, έκανε συνεργασία με τους Stray Kids, τα παιδιά εδώ, τα δικά μας, και ήθελα να πάρω κάτι και δεν ήξερα τι. Έχει διάφορα σετάκια με κρέμα, με serum, έτσι διάφορα τέτοια. Έχει μέσα photo cards σε κάθε σετάκι και οι 8, οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο. Και εγώ όμως, επειδή δεν ήξερα ποιο να πάρω για τη δική μου επιδερμίδα και ψιλοβαριόμουν λίγο και να ψάξω, να πω την αλήθεια, είπα να πάρω αυτό εδώ, το οποίο είναι vegan hand butter. Και ανοίγει έτσι. Ταράμ! Ναι, λοιπόν, ανοίγει έτσι. Όσοι με έχετε είτε στο Instagram είτε στο TikTok είτε και στο 2, θα το έχετε δει γιατί το έχω ανεβάσει σε reel. Ναι, λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Έχω ήδη ανοίξει μία κρέμα. Είναι 30 ml κάθε κρέμα. Νάτι, έχω ανοίξει εδώ του Bangchan. Ορίστε, είπα να ξεκινήσω με τη σειρά. Λοιπόν, και τι γίνεται. Είναι έτσι εδώ, πίσω είναι κανονικά αυτό. Εδώ πέρα, σε κάθε κουτάκι, γράφει την ημερομηνία που έχει γεννηθεί ο καθένας. Καθίστε γιατί είναι και λίγο περίεργο το πλάνο. Λοιπόν, ναι, γράφει την ημερομηνία που έχει γεννηθεί ο καθένας. Ας πούμε, ο Bangchan, ο Chris, που έχει μιλήσει και ελληνικά και αυτά, στο προηγούμενο νομίζω vlog το έλεγα, έχει γεννηθεί 3 Οκτώβρη. Οπότε γράφει εδώ πέρα 3 Οκτώβρη, που είναι από εδώ είναι η κάμερα. Ωραία. Είναι έτσι λοιπόν, έχει τον κάθε ένα ξεχωριστά. Ταράμ! Να, εδώ. Ο Χαν! Ο Χαν! Λοιπόν, ναι, είναι έτσι. Και παίρνεις την κρεμούλα. Νάτι, από μέσα είναι έτσι. Πάλι γράφει τις ημερομηνίες. Και πίσω γράφει κάτι από τον καθένα, λογικά ένα σημείωμα, ξέρω εγώ. Αυτό εδώ το έκανα translate, το μετάφρασα και γράφει απλά Bangchan. Αυτό. Αυτό είναι. Τώρα έχουν συνεργασία με τους 80s. Εδώ είναι ο Lino, εδώ είναι ο Changbin, εδώ είναι ο Hyunjin. Εδώ είναι ο Han. Εδώ είναι ο Felix, ο Seungmin και ο IN και ο Bangchan, όπως είπαμε στην αρχή. Και μαζί με αυτό το σετάκι έχει ID photocards, όχι photocards, φωτογραφίες τύπου ταυτότητας. Ο Bangchan, να τους εδώ, ο Lino, hi Lino, ο Changbin, ο Hyunjin, ο Han, ο Felix, ο Seungmin και ο IN. Μου έστειλαν και κάποιες photocards. Δύο κιόλας, ναι, 2 set. 2 set με photocards, θα σας τις δείξω. Μου έστειλαν αυτό εδώ, το οποίο είναι δειγματάκι από την εταιρεία House of Dohwa. Δεν ξέρω αν προφέρεται έτσι. Αλλά έχω ακούσει καλά λόγια και θέλω πάρα πολύ να τη δοκιμάσω. Και είχε και αυτό εδώ, το οποίο έχει πληροφορίες για κάθε μία... Όχι, δεν έχει. Μισό λεπτό. Αρχικά... Και ανοίγει έτσι και μετά έχει τον κάθε έναν ξεχωριστά σε έτσι τέτοιο μεγάλη έτσι φωτογραφία, όπως τους έχει και στη συσκευασία μπροστά και πίσω.
έχει για κάθε μία κρέμα τα συστατικά της, το άρωμα. Το άρωμα, ας πούμε εγώ τώρα που έχω του Bangchan, είναι έτσι φρέσκο αλλά με μυστήρια ατμόσφαιρα. Έτσι γράφει ακριβώς. Λοιπόν, και έχει πορτοκάλι, οι βασικές του έτσι νότες, πορτοκάλι και περγαμόντο, tea tree και κάτι άλλο που δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε αυτές εδώ, οι οποίες είναι έτσι κανονικές και θα σας πω γιατί είπα κανονικές. Κάνει live ο Hyunjin. Λοιπόν, νάτος, ο Hyunjin. Κάνει live. Οπότε θα έχουμε και τον Hyunjin όσο θα σας δείχνω τις photocard. Επίσης τραβάω από το παλιό κινητό, οπότε δεν θα είναι πολύ καλή η ανάλυση. Λοιπόν, επειδή θα τα αδικήσουμε τα παιδιά με τις photocard από το παλιό, θα περιμένω να τελειώσει το live. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον Bangchan. Πίσω είναι έτσι. Ο Λίνο, Changbin, Hyunjin, Han, ο Felix, Sungmin και ο IN. Γεια σας. ASMR ξαφνικά. Το ψυγείο, κλασικά. Τι δες εσύ εδώ? Έφυγε. Επίσης, μαζί με τα δέματα που τότε είχα πάει να πάρω, πήγα στο σούπερ μάρκετ. Κοιτάζω μην γίνουν κοπικές. Και πήρα ένα τσάι. Θυμήστε μου να σας μιλήσω αύριο για αυτό. Είναι 5 το πρωί. Με το που ξεπλώνω, στέλνει μήνυμα ο Han ότι θα κάνει live. Είχε πει ότι θα κάνει live, εγώ το ήξερα από τις 9 η ώρα το βράδυ, τοπική ώρα, 9-10 εκεί. Αλλά περίμενα πως θα κάνει αργότερα. Και τελικά κάνει τώρα. Οπότε κάθομαι και το βλέπω. Νάτος. Η τηλεόραση. Εδώ πέρα. Εδώ. Δεν ξέρω τι έχει, αλλά δεν βγαίνει πάντως, να ξέρετε. Εντάξει, το χτένισμα, το κούρεμα, αλλά δεν μπορώ, είναι καινούριο. Τώρα, καμιά εβδομάδα το έχει. Αυτά. Ωραία. Κάπως έτσι θα κλείσει το βράδυ μου, θα ξεκινήσει η μέρα μου, δεν ξέρω. Καλημέρα. Σήμερα κοιμήθηκα κατά τις 6 και ξύπνησα 8.30.
Και ήταν η πρώτη φορά που ξύπνησα και δεν είπα ότι δεν γύρισα πλευρό, ας πούμε, όχι να... πώς το λένε τώρα... Όχι να με πάρει τελείως ο ύπνος, αλλά αυτό το ενδιάμεσο ύπνου ξύπνιου που είναι ακόμα χειρότερο, αυτό το πράγμα, ήταν η πρώτη φορά σήμερα που δεν το έπαθα. Και ήρθα να σας μιλήσω λίγο για το τσάι αυτό. Λοιπόν, λέγεται Earl Grey. Το συγκεκριμένο τσάι δεν είναι μαύρο τσάι, αλλά είναι μείγμα μαύρου τσαγιού, το οποίο είναι αρωματικό. Και γιατί είναι μείγμα μαύρου τσαγιού? Γιατί περιέχει μέσα έλαιο από περγαμόντο. Θέλω να σταματήσω να πίνω πάρα πολύ καφέ. Ο σκύλος πρέπει να ήταν αυτός. Γιατί δεν ξέρω πώς με ενοχλεί με τις ημικρανίες. Τέλος πάντων, επίσης μυρίζει ωραία, μπορώ να πω. Εγώ το έβαλα και μέλι την πρώτη φορά που το δοκίμασα. Θέλω να του βάλω και ζάχαρη. Μήπως το βάλω παραπάνω μέλι. Δεν ξέρω. Εγώ τώρα θα κάτσω να δω κάτι πραγματάκια για την σχολή, γιατί μπορεί να μην σας το αναφέρω εδώ. Αλλά σπουδάζω. Ναι. Έχω υπόψη μου να έρθει ένα έτσι και όλες κάνα βιντεάκι ωραίο, π.χ. τίποτα, άμα μου βγει, γιατί δεν νομίζω να μου βγει, δεν έχω πολύ motivation για το θέμα αυτό, αλλά θα δείξει πώς θα πάει. Μπορεί να ανεβάσω κάτι έτσι συγκεκριμένα, κάνα vlog με σχολή, με τίποτα τέτοιο, αλλά γενικά επειδή δεν θέλω να το πολύ συζητάω αυτό το θέμα, γενικά διάφορα θέματα που με αγχώνουν δεν θέλω να τα συζητάω, παρ' όλα αυτά ναι, σπουδάζω. Πήρα και ένα τετράδιο από το βιβλιοπωλείο, ένα μαύρο τετράδιο το οποίο γράφει Hogwarts, το οποίο ξέρω ότι είναι από το Harry Potter. Έχει την τιμή, πρέπει να τη βγάλω. Απλά δεν μου αρέσει να είναι πίσω, όχι τίποτα άλλο. Έκανα με καταληξία. Wow! Χθες έγραψα 2 τραγούδια. Ναι, σε περίπτωση που ούτε και αυτό το ξέρετε, αλλά με γράφω στους στίχους. Τώρα τι θα τους κάνω όλους αυτούς? Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Copyright, όχι! Ωραία, λοιπόν, επίσης να πω ότι με βλέπετε με το footer το οποίο είδα από τα βίντεο που έχω ήδη τραβήξει, ότι το φοράω και στην αρχή του βίντεο και έχω να πω ότι τα βίντεο από τότε που δοκίμαζα τα παντελόνια μέχρι τώρα έχει περάσει... Έχουν περάσει 3 εβδομάδες. Ναι. Αυτό σημαίνει... Όχι, δεν φόραγα 3 εβδομάδες το ίδιο φούτερ. Βασικά με είδατε προχθές που φόραγα άλλο φούτερ, οπότε... Ναι, καταλάβατε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην πολυταξιδεμένη μπλούζα, η οποία έχει έρθει από το Sydney της Αυστραλίας. Εκεί είναι η βάση της εταιρείας, η οποία είναι... Καθίστε, μην κάνω θόρυβο. Η οποία είναι καινούργια εταιρεία. Έχει... Θα κάθομαι έτσι, θα πονέσει μέσα μου. Wish me luck να μην τη λερώσω με πάρα πολλές τρίχες του σκύλου. Επειδή είναι μαύρη αρχικά, όπως βλέπετε. Οκ, και είναι λίγο δυνατόν να μην λερωθεί καθόλου. Βέβαια είναι το logo της. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι η Retro Black T-shirt. Είναι αυτή εδώ. Εντάξει. Δεν μπορώ. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ. Αγαπώ που έχουν και το logo τους εδώ πέρα. Είναι τέλειο. Αγαπώ. Εντάξει, μου αρέσει πάρα πολύ. Σίγουρα θα μου είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά οκ, δεν με ενοχλεί. Είναι σε small.
Πήρα από τα τέτοια με τα μπάσκετ. Τι είναι Το αυτά μπάσκετ. τώρα? Τα tickets. Είναι 5, 10, 15, 20. Περίμενε. Πες 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 120. 120, πες μετά. 130. 145. Πω, πω. Για το έβαλα! Όχι ρε! Μπράβο για αυτά! Όχι ρε! Έχουμε και χρόνο! Λοιπόν, μόλις γύρισα σπίτι, γι' αυτό και είμαι έτσι. Τώρα ότι γύρισα, ήταν πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά, δηλαδή, ήταν απίστευτο. Λάση! Μάλλον θα το κλείσω εδώ το live. Ποιο live, τι λέω? Λοιπόν, θα κλείσω εδώ το βίντεο και εμείς θα το πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!